Όταν ξεκινήσαμε να το σκεφτόμαστε δεν είχε καμία ονομασία, δεν λεγόταν The Riding Project. Ήταν απλά η ιδέα μας να κάνουμε ποδηλατικές διακοπές. Ήταν δύσκολο να πιστέψει κάποιος αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε. Ρωτήσαμε τον Άσο εάν θέλει να βιντεοσκοπήσει όλη αυτή τη φάση που θα κάναμε εμείς. Θα ήμασταν δύο ποδηλάτες τρελοί και θα είχαμε και έναν τρελό οδηγό, ο οποίος αυτός είναι ο Πάτρικ. Στον Πάτρικ ανατέθηκε να χαράξει τη διαδρομή. Έπρεπε να περάσουμε από τα πιο ανορθόδοξα μέρη, διαδρομές που δεν έχουν πατηθεί. Ο σκοπός του Riding Project ήταν να πονέσουμε. Θέλαμε να κάνουμε κάτι πολύ δύσκολο. Τα παιδιά είπαν 158 χιλιόμετρα 30 μέση ωραία. Εντάξει, πρώτη μέρα είναι, είμαστε φρέσκοι. Κρατάμε δυνάμεις για μετά. Κρατάμε δυνάμεις για τα επόμενα σκέλη. Δευτέρα πρωί, 5 Αυγούστου, μαζευτήκαμε στο πάρκινγκ Άρτεμις στην Ακρόπολη. Εγώ, ο Κωνσταντίνος, ο Νάσος, ο Πάτρικ, ο Γρηγόρης, ένας φίλος που ήρθε μαζί χωρίς να έχει τα χιλιόμετρα στα πόδια του. Ρολάραμε προς Λεωφόρο Αθηνών μέσα στην κίνηση, μέσα στο καυσαέριο, με μόνη ελπίδα να βγούμε λίγο παραέξω και να ποδηλατήσουμε σε καθαρό αέρα. Πάμε για Αλίαρτο. Ναι. Ωραία. Το πλάνο της πρώτης μέρας ήταν Ακρόπολη, ανάβαση προφήτη Λία, Θεσπιές Ερυθρές, Αλίαρτος, λίγο έξω από το Δίστομο, ανάβαση προς Αράχοβα και κατηφόρα για Δελφή. Εκεί που θα μπορούσαμε να στρίψουμε και να συνεχίσουμε να ρολάρουμε στην άσφαλτο, συνεχίσαμε ευθεία και μπήκαμε σε ένα καρόδρομο. Ήταν ο πρώτος χωματόδρομος του εξαήμερου. Με 25 λάστιχα, με πίεση για άσφαλτο, ήταν άριστο. Πού σας πάω, μέσα στα σας πάω! Ο πρώτος χωματόδρομος βγήκε από ένα λάθος. Της το λέω τώρα. Ωραία. Καλύτερα αυτό. Για να μην στρίψετε, Καλύτερα έτσι. Μετά την Αλίαρτο, ο Γρηγόρης δεν μπόρεσε πλέον να συνεχίσει. Όπου μπορείς, μπαίνεις μέσα, δεν το συζητάμε. Άμα δω τζορίζομαι θα μπω ρε. Έχει πολύ ανηφόρα μετά. Η επόμενη στάση μας ήταν λίγο έξω από το Δίστομο. Δεν θα μπορούσαμε να μην σταματήσουμε στο μνημείο της σφαγής του Διστόμου, όπου τον Ιούνιο του 1944 οι Γερμανοί θανάτωσαν 223 ως αντίπεινα στην ελληνική αντίσταση. Μετά το Δίστομο ο δρόμος είναι συνέχεια ανηφορικός μέχρι την Αράχοβα. Μπήκαμε μέσα στην Αράχοβα, όπου γινόταν κακός χαμός από τα αμάξια και κατηφορήσαμε για Δελφούς. Η κατάβαση για Δελφούς, αν κάποιος δεν την έχει κάνει, είναι ένα must, μόνο και μόνο για τις 3 φουρκέτες που έχει στο μεσαίο κομμάτι της. Είχαμε σχεδόν φτάσει Δελφούς. Ξεκίνησε πολύ έντονη βροχή, δεν ήταν μεγάλης διάρκειας. Παρ' όλα αυτά γίναμε μουσκεμα και φτάσαμε στο ξενοδοχείο σαν να είχαμε κάνει ώρες μέσα στη βροχή ποδήλατο. Και κάπως έτσι κλείσαμε το πρώτο ride, ξεκουμπώσαμε, πήγαμε για ένα αναζωογονητικό μπανάκι και ένα ωραίο φαγητό στο εστιατόριο του Ινίοχος Hotel. Γιατί να πηγαίνουμε τώρα τόσο γρήγορα. Εσύ πρώτα απ' όλα έχεις περάσει πρόβλημα στο μάξι σου εδώ. Έχει περάσει πρόβλημα με υπερκόπους. Έπαθα κρίση πανικού εν τέλει, γιατί ένιωθα πολύ χάλια. Μέσα στον ύπνο σου και πετάξεις Ναι, αυτό, ειδικά στον ύπνο τώρα. Άρα κάτι σε καταπίεση. Αλλά το θέμα είναι να το. Έτσι, μεγαλύτερο. Ναι. Εγώ με κούσα από χώμα, φίλε, έχω περάσει μόνο στο Swift. Δεν έχει τέτοιο Αυτή τη γεύση δεν δοκιμάσαμε πριν. Όχι, δεν δοκιμάσαμε. παίρνουμε. Έλα, λίγο ακόμα. Έλα, ρε, για το πολύ. Στα επόμενα 5 ετάπια. Καμπλασμένο νεράκι. Σαν άνεμος μου τίναξε ο έρωτας στη σκέψη, σαν άνεμος που σε βουνό βελανιδιές λιγάει. Ήρθες, καλά που έκαμες, που τόσο σε ζητούσα, δρόσες την ψυχούλα μου που έκαιγε ο πόθος. Απ' όλα το καλύτερο εσύ είσαι το αστέρι. Τι έγινε? Καλημέρα. Πάντα τα πρωινά, μετά από μια δύσκολη ποδηλατική μέρα, είναι δύσκολη και για εμάς που βρισκόμαστε στο αυτοκίνητο. Και εκεί που φτιάχναμε τα ποδήλατα, ήρθαν τα εφόδια μας.
ήρθε ο Γιάννης ο Γρίτσας, ο οποίος διατηρεί φούρνο στην περιοχή του Μαρτίνου στην Φθιώτιδα. Έσκασε μύτη στους Δελφούς παρέα με την Ελένη, τη γυναίκα του, με 5-6 κουτιά μπάρες χειροποίητες δικές του. Μας τις έφερε απλά για να μας ταΐσει εκείνη τη μέρα και όσες μέρες χρειαστεί. Κουμπώσαμε πετάλια 4 άτομα και κατηφορήσαμε προς Ιταία με σκοπό να κατευθυνθούμε προς Άμφισσα. Πριν τον Μπράλο ανεβήκαμε για το 51, όπως λέγεται. Αγκαλιαστείτε, να κουμπάνε αγκώνες. Μην πείτε στο Πορμπαγκάτ. Για να μπούμε στην Κιώνα, να περάσουμε Καλοσκοπή, Παύλιανη. Και φτάνουμε Παύλιανη, ένα φανταστικό χωριό το οποίο είναι γεμάτο ζωγραφιές στους τοίχους, διάφορα στιχάκια γραμμένα σε τοίχους, σε παγκάκια. Κάτι το μοναδικό, το οποίο δεν έχω ξαναδεί σε άλλο χωριό στην Ελλάδα. Λύναμε μούρες, γεμίσαμε παγούρια στην Παύλιανη και σύντομα βρεθήκαμε να πατάμε χώμα, το χώμα της Ήττης. Στον οποίο μπαίνει ο αγώνας του ET Epic. Σχετικά εύκολο για 25 λάστιχο, αλλά σε καμία περίπτωση δεν μπορούσαμε να αφήσουμε τα ποδήλατα να ρολάρουν στην κατηφόρα. Κατηφορήσαμε προς Κουμαρίτσι για να εκπατήσουμε ξανά ασφάλτο μετά από 8 χιλιόμετρα. Μετά το Κουμαρίτσι, βρεθήκαμε στην κατάβαση για Γοργοπόταμο. Το Νοέμβριο του 1942 η ανατείναξη της γέφυρας του Γοργοποτάμου ήταν μια από τις μεγαλύτερες πράξεις αντίστασης ενάντια στον γερμανικό ζυγό. Και βρεθήκαμε πλέον στην τελευταία ανάβαση της ημέρας, η ανάβαση την Φιστού. Το τελείωμά της οδηγεί στο Καρπενήσι. Εκεί ο Πέτρος είχε πολύ όρεξη. Το πρόβλημα ήταν ότι ήξερα πως όλη αυτή την ώρα με τη ζέστη πάνω από τα κεφάλια μας ο Κωνσταντίνος υπέφερε και ας μην το έδειχνε. Άρχισα να ανεβάζω το ρυθμό γιατί απ' τη μία όταν υποφέρεις θες να πας πιο ήρεμα για να ξεκουραστείς, απ' την άλλη πρέπει κάποια στιγμή να τελειώσει. Είχαμε 20 χιλιόμετρα ανάβαση μπροστά μας. Με το που φτάσαμε στο Καρπενήσι, εγώ ένιωσα μια αδιαθεσία, οπότε έπρεπε για 10-15 λεπτά να μείνω ξαπλωμένος κάπου, να συνέλθω. Δυστυχώς εκεί είδα για πρώτη φορά το σημάδι ότι ο Κωνσταντίνος δεν είναι καλά. Ξαφνικά γυρίζω και τον βλέπω να κοιτάει τον τοίχο, να έχει ασπρίσει. Δεν ήξερα αν θα ανακτήσει τις δυνάμεις του για να μπορέσει να είναι και την επόμενη μέρα μαζί μας. Και η ιδέα να φτάσω από το Καρπενήσι στο Βουργαρέλι μόνος μου ήταν τελείως αποκαρδιωτική. Τρίτη μέρα, η πιο δύσκολη. Έπρεπε να μπω μέσα από τα βουνά της Πίνδου και να βρω την πιο εύκολη διαδρομή. Η διαδρομή ξεκίναγε από το Καρπενήσι, φτάναμε στη Βίνιανη, κατεβαίναμε για το Πόγιανα, Μισόπυργο, Μιλιανά, Τετράκομο και καταλήγαμε στο Βουργαρέλι. Το να ξεκινάς με ήδη κουρασμένα πόδια δεν είναι ό,τι καλύτερο. Κατηφορήσαμε προς τον ποταμό Ταυροπό και κατευθείαν βρεθήκαμε σε μια απίστευτη μεταλλική γέφυρα. Μετά τη μεταλλική γέφυρα του Ταυροπού άρχισαμε να ανηφορίζουμε σε μια ανηφορά που ο Πάτρικ μας διαβεβαίωσε ότι είναι η μεγαλύτερη της ημέρας. Ήταν η μεγαλύτερη της ημέρας, αλλά δεν ήταν η δυσκολότερη της ημέρας, γιατί όλη αυτή η μέρα χαρακτηριζόταν από μικρές συνεχόμενες ανηφόρες. Ο Κωνσταντίνος είχε φθαρεί, εγώ είχα φθαρεί. Φτάναμε στα όρια μας και εκεί είναι που εκτιμάς κάθε στιγμή πάνω στο ποδήλατο. Είναι 500 ή πάλι ψέματα είπες? Εκεί είναι. Εντάξει. Ψέματα λέει. Μετά από πολύ ωραία πεταλάρισμα σε δύσκολες κλίσεις, περάσαμε το γεφύρι της Τέμπλας. Το σαθρό χωματάκι που είχε πάνω το γεφύρι Τέμπλας μας προειδέασε για αυτό που θα ακολουθούσε. Ανηφορήσαμε λίγο και μπήκαμε στον πρώτο χωματόδρομο της ημέρας. Κινούμενοι παράλληλα με το ποταμό Αχελό, βρεθήκαμε να πατάμε ποταμίσια πέτρα και χαλίκι γενικά. Αναγκαστικά σπάσαμε τον Κωνσταντίνο γιατί ο καθένας ακολουθούσε το δικό του ρυθμό. Εγώ ήθελα να το διασκεδάσω λίγο παραπάνω. Σε θάλαμο αερίων θα πω μετά για να καθαριστώ. Βρεθήκαμε να διαπραγματευόμαστε τη διαδρομή με μερικούς ντόπιους. Και από εκεί πάτε πέρα στα ταμπούρια και... Ωραία. Ευχαριστούμε. Και γυρίζετε προς Αθαμάνιο και πάτε Βουργαρέλι. Άσφαλτος με διπλή. Τέλεια. Συμφωνείς φίλε μου? Ευχαριστώ πολύ. Πάμε, γλιτώνουμε 20 χιλιόμετρα. 20? Ναι. Μούφα δηλαδή.
Αλλάζοντας ελαφρώς τα πλάνα, κινηθήκαμε προς Ελάτη Τρικάλων. Λίγο πριν την Ελάτη μπήκαμε ξανά σε χωματόδρομο. Αυτή τη φορά τα πράγματα ήταν δυσκολότερα, γιατί είχε μεγάλες ανηφορικές κλήσεις. Συνεχίσαμε να ανηφορίζουμε για Τετράκομο, πέσαμε για Αθαμάνιο και επιτέλους κατηφορίζαμε για Βουργαρέλη, όπου μας υποδέχτηκαν στο Ξενώνα Ρουίστα και βάλανε ένα τέλος σε αυτή τη δύσκολη μέρα. Τα παιδιά στο Ξενώνα Ρουίστα έχουν κάνει φανταστική δουλειά στην περιοχή. Έχουν κάνει διάνοιξη μονοπατιών για mountain bike, για πεζοπορίες και όμορφες διαδρομές που οδηγούν σε λίμνες και όχθες του ποταμού Αχελώου. Και είμαστε φιλοί. Τέταρτη μέρα του ride. Τα πόδια δεν μοιάζουν να είναι σε άθλια κατάσταση. Λογικά θα φανεί αυτό στο πρώτο 1 λεπτό που θα κάνουμε πετάλι. Αλλά ακόμα είμαστε φρέσκοι, ακόμα και ο Κωνσταντίνος, το πτώμα, φαίνεται σε καλή κατάσταση. Χαιρετούμε την παρέα του Ρουίστα και να οδεύουμε προς Θέρμο Τολοκαρνανίας. Έπρεπε να περάσουμε μέρη που δεν τα είχαμε διασχίσει ξανά. Να ανηφορήσουμε, να βγούμε από τον όγκο των Τζουμέρκων, να κινηθούμε προς Μακρυράχη για να βρεθούμε στη λίμνη Τριχονίδα και να ανεβούμε προς το Θέρμο. Πολύ ζέστη, πάρα πολύ ζέστη. Ήταν η πιο ζεστή ημέρα. 43 βαθμούς Κελσίου. Για δείξε μου. Τι νερό είναι παρακαλώ. Όλο κατηφόρα λέει. Έχω να πω ότι είναι slow. Καλά, πώς έχετε γράψει. Μόνο 900 ψωμετρικά στα πρώτα 50 χιλιόμετρα. Καλά, δεν είναι. Δεν είναι, όχι. Η μόνη μας ελπίδα είναι αυτή ότι δεν έχει κι άλλα. Η διαδρομή απλά ήταν 150 χιλιόμετρα με 1800 υψομετρικά. Είχαν τελειώσει τα μεγάλα βουνά και τα παιδιά ένιωθαν ήδη καλύτερα. Τι ψωμετρικά μας έλεγε σήμερα το Strava? 1700. Άμα φτάσουμε με λιγότερα από 1800, θα κάνω δεύτερη τρύπα στη μύτη. Κατηφορήσαμε προς τη λίμνη Μπουρναρίου και συνέχισαμε να ανηφορίζουμε για τη λίμνη Καστρακίου και τελικά την Τριχονίδα. Ρολάραμε στον κεντρικό δρόμο για να συνεχίσουμε όπου βρήκαμε το Θανάση Σιρακούλα. Συνεχίσαμε μαζί για Θέρμο, όπου στην ανάβαση μας είπε ότι έχουμε μπροστά μας γύρω στα 10 χιλιόμετρα κακού δρόμου. Όταν πλέον φτάσαμε στην τελευταία ανάβαση της ημέρας, εκεί πλέον εγώ είχα τελειώσει. Ένιωθα άδειος. Το μόνο όμως ευχάριστο σε όλο αυτό ήταν η παρέα του Σιρακούλα, που μας έδωσε έτσι λίγο ζωή και ειδικά στον Πέτρο, ο οποίος αποφάσισε ότι στην τελευταία ανάβαση θέλει να πάρει το κόμμα. Αλλά δεν τα κατάφερε. Σταματήσαμε στις πηγές της Αγίας Σοφίας, 3 χιλιόμετρα πριν από το Θέρμο. Ένα καταπράσινο μέρος με τρεχούμενα νερά, στα οποία με το που έβαζες το πόδι σου μέσα, μελάνιαζε. Εδώ βλέπουμε έναν ανήλικο υποπόταμο στα πρώτα του βήματα. Ρίξαμε τη βουτιά μας με το Μπάτρικ πιο θαραλέο από όλους να μπαίνει ολόκληρος. Ήταν να σταματήσουμε για 5 λεπτά και τελικά κάναμε στάση μισής ώρας. Κάνει και μακροβουλιά ρε μαλάκα. Μπορείς να κάνεις και μπόμπα. Για να συνεχίσουμε στα επόμενα 3 χιλιόμετρα και να μπούμε στο Θέρμο. Το πέρασμά μας από το Θέρμο οφείλεται στην ΛΕΜΑΘ. Η Λέσχη Μειχτού Αθλητισμού Θέρμου έχει διοργανώσει διάφορα μπρεβέτ και ποδηλατικές δραστηριότητες. Ο Θανάσης, σαν καλός οικοδεσπότης, πήγε μας κανόνισε το δωμάτιο του ξενοδοχείου στο Θέρμιος Απόλλων και μετά από ένα καλό γεύμα και λίγο άραγμα στην πισίνα, κάναμε τη βραδινή μας τσάρκα στο Θέρμο, ξεκουραστήκαμε γιατί το επόμενο πρωί μας περίμενε το Αίγυο. Από όλη
όλες τις μέρες του The Riding Project, για μένα η πέμπτη ήταν η πιο σημαντική. Ουσιαστικά είχαμε μόνο ένα βουνό στο τέλος, το βουνό στο οποίο ξεκίνησα ποδήλατο, την ανάβαση για τον Γρηγόρη Αχαΐας. Μόλις πήρα like από τον μπαμπά μου στο σημερινό post. Θα μας περιμένει τώρα, θα έχει κατέβει να πάρει κρέατα από τον Κρεοπόλη. Η μάνα μου θα καθαρίσει το σπίτι με μανία, θα καθαρίζει τα φυτά, θα τα ξανακαθαρίζει. Σήμερα είναι η πέμπτη μέρα. Είναι το μικρότερο ετάπ. Έτσι το λέμε εμείς, ετάπ. Υποτίθεται, σύμφωνα με τον Πάτρικ, είναι 95 χιλιόμετρα. Σιγά μην είναι 95. Καλημέρα! Φορτώσαμε καφέδες, πήραμε μια ανάσα και ξεκινήσαμε για ναύπακτο. Στο δρόμο για την ναύπακτο, μετά τα Σταράλαινα, συναντήσαμε τον Γιάννη και τον Γιώργο, οι οποίοι μας έκαναν παρέα μέχρι την ναύπακτο. Η παρέα τους ήταν καθοριστικής σημασίας για την όρεξη που είχαμε και εμείς να συνεχίσουμε το ταξίδι. Ρε Γιωργάκη, κάνω πεντάλι ρε φίλε. Έχουμε γυρίσματα, πρέπει να σε κλείσω. Θα τα πούμε αργότερα, φιλάκια. Κάνε λίγο, έχω γίνει λίγο στρό. Ναι, πάντα. Περάσαμε τη γέφυρα Μπανιά, μια όμορφη μεταλλική γέφυρα σε μια περιοχή στην οποία μπορεί ο περαστικός, ο επισκέπτης να κάνει rafting, να κάνει αναρρίχηση, να κάνει πεζοπορία, να κάνει mountain bike. Συνεχίσαμε, φτάσαμε στην ναύπακτο, μπήκαμε μέσα στην ναύπακτο που αποχαιρετήσαμε τον Γιώργο και τον Γιάννη και συνεχίσαμε για Αντίριο. Είχαμε δύο επιλογές, είτε να περάσουμε από τη γέφυρα, είτε να πάμε με το καραβάκι. Αλλά καλοκαιρινές διακοπές χωρίς καραβάκι, χωρίς θάλασσα δεν νοούνται. Από εδώ φαίνεται και ωραίο το πλοίο. Αγκυροβολήσαμε στο Ρίο για να κατεβούμε και να κινηθούμε παραλιακά στην παλιά εθνική οδό Πατρών, Αιγείου ουσιαστικά. Φτάσαμε στο Αίγυο και άρχισαμε να ανηφορίζουμε. Η τελευταία ανάβαση ήταν ξανά ένα μεγάλο challenge, γιατί οι κλήσεις είναι έντονες. Ξεκορφήσαμε στο Γρηγόρη Αχαΐας και κατηφορήσαμε προς το σπίτι όπου μας περίμεναν σκυλιά και γονείς. Γονείς που είχαν να τους δω αρκετούς μήνες, οπότε η ανυπομονησία μου να τους δω ήταν ακόμα μεγαλύτερη. Επιτέλους. Επιτέλους μαμά και μπαμπάς. Ήτανε φυσικά έτοιμοι όπως πάντα να μας υποδεχτούν με μπάρμπεκιου έτοιμο, κουζίνα να λάμπει και γεμάτη φαγητά. Σκυλί μου, τι κάνετε? Καλά είστε? Αυτό το σπίτι ξεκίνησε να χτίζεται με σκοπό να γίνει το εξοχικό μας. Έγινε τελικά η μόνιμη κατοικία των γονιών μου τα τελευταία 6-7 χρόνια. Και όσο ιδηλιακό και αν φαντάζει, όπως και να το κάνεις, το να μένεις στην επαρχία είναι αρκετά μονότονο για ανθρώπους της πόλης. Γι' αυτό και για μένα το να πάω και να τους δω ήταν ιδιαίτερα σημαντικό. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Ναι, πολύ ωραία. Αλακή. Κοίταξε αυτές που είναι κόκαλο. Αυτές τα μάζια τα κρέατα. Καταρχήν αυτές φαίνονται ότι δεν δουλεύουν. Οι Ολλανδικές είναι κουρεμένες από λίγο. Αυτές έχουν δύο πιθανές λίπος. Γύρω στα 170 χιλιόμετρα σήμερα. Ο Κώστα έχει αρκετή ευθεία. Μια μέρα ακόμα. Μας κάνει ένα ride ακόμα. Λίγο δεξιά κι άλλο δεξιά, τέρμα. Δεξιά. Έκτη και τελευταία μέρα. Εύκολη σε υψομετρικά, δύσκολη σε απόσταση. 193,5 χιλιόμετρα. Είχα την εντύπωση ότι η έκτη μέρα θα είναι εύκολη. Ήταν η χειρότερη από όλες.
Στο δρόμο για το Δερβαίνι συναντήσαμε τον Γιώργο Μπουλμέτη που ήταν για ακόμα μία φορά η ευχάριστη νότα της ημέρας. Ήρθε μαζί μας έκανε παρέα, όπως και μετά και στο Δερβαίνι, στο οποίο είχαμε προγραμματίσει μια στάση για να πιούμε ένα καφέ με τον ιδιοκτήτη της εταιρείας ποδηλατικών ρούχων, All3, και ένας από τους χορηγούς του Riding Project. Μιλήσαμε για το τρίαθλο, για τις ιδιαιτερότητες αυτού του αθλήματος. Αλέκα το στο κοντρόλ Giovanni. Θυμάστε εκείνη την παλιά που την είχε κατεβάσει από το Θεό. Ξεκίνησες πρόσφατα τη συμμετοχή σου σε αγώνες τριάθλου. Ποια η σύγκριση με την κοινότητα του ποδηλάτου? Είναι ένα άθλημα που βοηθάει στην καθημερινότητα κάποιου που δουλεύει αρκετές ώρες και είναι ένα άθλημα που μπορείς να το κάνεις με το δικό σου ρυθμό και όχι τόσο εντατικά όσο το ποδήλατο. Η θάλασσα δίπλα μας, αυτό το γαλαζοπράσινο του Κορινθιακού ήταν που μας καλούσε να μπούμε μέσα ενώ εμείς έπρεπε να συνεχίσουμε για την Αθήνα. Το μόνο καλό ήταν ότι είχαμε τη βοήθεια του Γιώργου, ο οποίος ήταν ξεκούραστος, ήταν φρέσκος, ήθελε πολύ να μας βοηθήσει. Μπήκε μπροστά και έδωσε ρυθμό για πολλή ώρα, φτάνοντας μας σχετικά άκοπα στην Κόρινθο. Αράξαμε λίγο, είχαμε την τύχη να δούμε τη γέφυρα να βυθίζεται. Κάπου εκεί αφήσαμε και τα παιδιά, τον Νάσο και τον Πάτρικ. Συνεχίσαμε για άλλα περίπου 80 χιλιόμετρα μόνοι μας, χωρίς κάποιο αυτοκίνητο μαζί, με πάρα πολύ ζέστη. Και σταματήσαμε εκεί που είχαμε ξεκινήσει 6 μέρες νωρίτερα. Το συναίσθημα ήταν μοναδικό. Είχαμε ζήσει 6 μαγικές μέρες, με πολύ ζέστη, πολύ πόνο, αλλά όλα αυτά πλέον δεν είχαν σημασία. Τα καταφέραμε, πολλές συγκινήσεις, πολλές εικόνες, πολλές εμπειρίες. Είδαμε όμορφα μέρη, είδαμε διαδρομές που δεν θα βλέπαμε με κανέναν άλλο τρόπο. Όλα αυτά έγιναν χάρη στο The Riding Project, χάρη στην παρέα, χάρη στον Κωνσταντίνο, τον Άσο και τον Πάτρικ. Τελικά το μυστικό της επιτυχίας είναι 4 φίλοι. Οι τριαθλητές ξέρουν ότι τα ποδήλατα έχουν 2 ρόδες. Πολύ σημαντική ερώτηση και ευχαριστώ πολύ που μου δίνεις αυτή την πάσα. Δώσε με ένα φυλάκι για τα τέτοια που μου έχεις κάνει.